Τέταρτο επεισόδιο, συστημικής διάλογη. Το θέμα μας είναι τα ψυχοσωματικά συμπτώματα. Καυτό. Είναι ένα θέμα που συχνά οι άνθρωποι που έρχονται σε εμάς έχουν ήδη περάσει από γιατρούς, έχουν κάνει εξετάσεις και ενδεχομένως να μην έχει προκύψει κάποιο σαφές οργανικό έβριμα ή διάγνωση που να εξηγεί την κατάστασή τους. Και έχω ακούσει να λένε ότι είμαστε η τελευταία τους ελπίδα. Εδώ να κάνω μια παρατήρηση και να πω ότι σήμερα θεωρώ πολύ χρήσιμο και ουσιαστικό το ότι οι γιατροί αναδεικνύουν συχνά την παράμετρο της ψυχικής διάστασης σωματικών νοσημάτων, σωματικών προβλημάτων και στέλνουν τους ανθρώπους να πάρουν γνώμες, να έρθουν σε επαφή με το κομμάτι της ψυχοθεραπευτικής δουλειάς και της ψυχοθεραπευτικής οπτικής. Το βρίσκω πάρα πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ ουσιαστικό και μια, ας πούμε, συνεργασία των ειδικών overall της υγείας. Όμως δεν συμφωνώ με αυτό που λέγεται ότι, ας πούμε, όλα είναι άγχος. Ναι, το άγχος προκαλεί πολλές ψυχοσωματικές αντιδράσεις. Πολλά όμως από τα κέρια, μακροχρόνια, ψυχοσωματικά εμένοντα προβλήματα δεν είναι μόνο άγχος. Όπως, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι μόνο ψυχολογία. Δεν είναι όλα ψυχοσωματικά. Δηλαδή, ένας ψυχοθεραπευτής που δεν πιστεύω ότι όλα είναι ψυχοσωματικά ή ακόμη και αν έχουν ψυχοσωματική βάση, η σωματική αντιμετώπιση έχει και αυτή αδύρυτη σημασία και πολύ σημαντικό ρόλο. Όπως, ας πούμε, λέμε ότι οι γιατροί τους στέλνουν σε εμάς τους ανθρώπους και εγώ αντίστοιχα θα στείλω σε γιατρούς. Θα πω ασχοληθείτε, ψάξτε το, δώστε σημασία, κάντε ό,τι καλύτερο μπορείτε. Και εμείς σήμερα θα το δούμε το θέμα από τη συστημική μας σκοπιά, προσεγγίζοντας το σύμπτωμα ως μία έκφραση και των αναγκών του ατόμου και των βιωμάτων του, αλλά και όλου του συστήματος και πώς μπορεί να αποτελεί και αναπόσπαστο κομμάτι για τη λειτουργία του συστήματος. Αναφέρθηκε στο άγχος και θα ήθελα να μιλήσουμε για τη διάκριση, πόσο εύκολα μπορεί ένας άνθρωπος να διακρίνει αν αυτό που του συμβαίνει, οι ψυχοσωματικές αντιδράσεις που μπορεί να εμφανίζει είναι απόρρια άγχους ή αν ανήκει στην κατηγορία των ψυχοσωματικών συμπτωμάτων. Εγώ θα έλεγα κάτι πιο, ας πούμε, κάπως θα απαντήσω λίγο περίεργα. Θα πω ότι δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία για τους ανθρώπους. Πιο μεγάλη σημασία έχει για τους ειδικούς. Δουλεύοντας σε βάθος με τις κλινικές εικόνες, να κάνουμε μία διάκριση ανάμεσα στην κλινική εικόνα άγχος και στην κλινική εικόνα ψυχοσωματικά. Πολλά χρόνια στα Ινστιτούτα που εκπαίδευα υπήρχε το φάιλ άγχος ψυχοσωματικά. Σε αυτό εγώ δεν συμφωνούσα. Έλεγα είναι άλλο πράγμα το άγχος, άλλο πράγμα τα ψυχοσωματικά. Το άγχος κάνει ψυχοσωματικές αντιδράσεις, αλλά οι ψυχοσωματικοί έχουν βαρύτερα σωματικά προβλήματα. Και πάνω σε αυτό, αν θέλουμε, για τους ανθρώπους που δεν θα έλεγα ότι τους νοιάζει και πάρα πολύ, τους νοιάζει όμως το πώς θα δουλέψουμε εμείς μαζί τους, θα έλεγα ότι η διαφορά αγχώδους με ψυχοσωματικό είναι ότι τα ψυχοσωματικά είναι εμένοντα προβλήματα. Το άγχος δεν μπορεί να κάνει μακροχρόνια ψυχοσωματικά, σωματικά συμπτώματα. Μακροχρόνια. Δεν γίνεται. Άρα κάπως αυτή θα ήταν, παρόλο που είναι επιπόλαιη από πλευράς μου η διάκριση αυτή και νομίζω ότι επιμένω. Το πιο σημαντικό αφορά τους επαγγελματίες και επειδή μας παρακολουθούν και αρκετοί συνάδελφοι, νομίζω ότι αυτό αφορά περισσότερο τους συναδέλφους. Δηλαδή να κάνουμε μια διάκριση για τους συναδέλφους τον οποίο θα δουλέψουν. Και πάνω σε αυτό θα πω κάτι πολύ απλό. Ο αγχώδης, όπως το είπαμε στο επεισόδιο 2, είναι αφοσιωμένος στις σχέσεις. Ο ψυχοσωματικός είναι ακόμη πιο βαρύ περιστατικό και είναι αφοσιωμένος στην αρμονία, στην αποφυγή των συγκρούσεων. Κάνει το παν για να τις αποφύγει. Δεν είναι δηλαδή απλά αφοσιωμένος στις σχέσεις, είναι αφοσιωμένος στις αξίες που διέπουν
τις ποιοτικές σχέσεις. Καταλαβαίνουμε τώρα γιατί διαστροφή μιλάμε, έτσι. Κάπως θα λέγαμε ότι ο αγχώδης προστατεύεται λίγο περισσότερο από το άγχος του. Ναι, ο αγχώδης μπορεί και να συγκρουστεί, μπορεί και να μαλώσει, μπορεί να γίνει και αγενής μέσα στο άγχος του, μπορεί να γίνει και επιθετικός. Ο ψυχοσωματικός δύσκολα γίνεται επιθετικός. Ο αγχώδης θα συγκρουστεί γιατί θέλει να εξελιχθεί, είναι αφοσιωμένος στις σχέσεις, θέλει να εξελιχθεί αυτό το κομμάτι των σχέσεων. Ενώ στα ψυχοσωματικά προτιμούμε την αρμονία, ας πούμε, οπότε όπως πάει αυτή η σχέση αρκεί να είναι αρμονική. Οπότε η επικέντρωση στην αρμονία τελικά οδηγεί στο θάνατο, κατά τη γνώμη μου. Γιατί αρμονική σχέση έχουν μόνο οι νεκροί με τους εαυτούς τους. Οι ζωντανοί δεν μπορούν να έχουν αρμονικές σχέσεις εφόσον είναι ζωντανοί. Δεν υπάρχει περίπτωση εμείς οι δύο, ζευγάρι είμαστε, παιδιά είμαστε, φίλοι είμαστε, να μην συγκρουστούμε, να μην χαλάσουμε τη ζαχαρένια ο ενός του άλλου. Τι αδιανόητη, διαστροφική κατά τη γνώμη μου προσδοκία είναι αυτή. Να μην σε ταράξω ποτέ, να μην με ταράξεις ποτέ. Να είναι απόλυτη αρμονία. Τώρα υπερβάλλουμε στην αφήγησή μας και εμείς, αλλά υπάρχει αυτό, Χριστίνα, υφίσταται. Επειδή είναι τόσο δύσκολο, έρχεται ο οργανισμός και αντιδρά, γιατί και το σύμπτωμα συστημικά εμείς το βλέπουμε ως μία λύση. Σε μία σύγκρουση που υπάρχει, μπορεί να μην την έχουμε αντιληφθεί, και έρχεται αυτή η λύση που είναι μεν επώδυνη, αλλά προσπαθεί να φέρει την προσαρμογή. Μπορούμε να πούμε ένα απλό παράδειγμα. Με ενοχλείς απίστευτα πολύ, δεν μπορώ να σε ακούω. Είσαι ανυπόφορη, αλλά δεν μπορώ να σου πω σταμάτα, μη μιλάς. Δεν μπορώ να σε ακούω και παθαίνω ημικρανία. Σε αυτή την περίπτωση δεν σου έχω πει σκάσε. Δεν σου έχω πει βούλωστο. Αλλά δεν έχω δώσει και ευκαιρία στη σχέση μας να εξελιχθεί αφενός. Αλλά το χειρότερο από όλα είναι ότι πληρώνω ένα αδιανόητα μεγάλο κόστος γι' αυτό. Τώρα χαζό και απλοϊκό το παράδειγμά μου, αλλά πίστεψέ με, από το ψυχοθεραπευτικό μου χώρο είναι. Έχει πολύ ενδιαφέρον νομίζω να το δούμε στους ψυχοσωματικούς πώς το κάθε σύμπτωμα εκφράζει διαφορετικές ανάγκες. Αναφέρθηκε στο πονοκέφαλο, ο οποίος ουσιαστικά μας δίνει την απόσυρση, το να αφήσουμε κάποιες υποχρεώσεις, και σε όλο αυτό κάπως και το σύστημα ανταποκρίνεται και τα υπόλοιπα άτομα θα μας φροντίσουν, θα μας σεβαστούν. Θα το επιτρέψουν, δεν θα είναι παρεμβατικά, δεν θα είναι διεισδυτικά, θα βάλουμε ένα φρένο σε αυτό, αλλά επιμένω, το αντίτιμο είναι πάρα πολύ ακριβό κατά τη γνώμη μου. Και σκεφτόμουν ότι και οι άλλοι κάποια στιγμή θα ίσως αρχίσουν να τσατίζονται, να νομίζουν ότι υποκρινόμαστε, αν αυτό συμβαίνει επαναλαμβανόμενα. Κουραστούν, εξαντληθούν, εξουθενωθούν. Δεν παίρνουν σαφή μηνύματα επίσης, ξεκάθαρα μηνύματα, γιατί αν υπήρχε έστω και μία στις 1000 περιπτώσεις η πιθανότητα να αλλάξουν, δεν τους δίνουμε την ευκαιρία αυτή. Δηλαδή αν ας πούμε θα μπορούσαν ίσως να αλλάξουν, αυτή την ευκαιρία τους τη δίνουμε. Εδώ πέρα όμως να κάνουμε μια πολύ σημαντική υποσημείωση με πολύ μεγάλα κόκκινα γράμματα. Αυτό δεν γίνεται συνειδητά. Τα είπες πάρα πολύ ωραία πριν σε σχέση με τη λειτουργικότητα του συμπτώματος και σε σχέση με την φυσιολογικότητα, ας πούμε, που τα συμπτώματα έχουν μέσα στο σύστημα για μας τους συστημικούς. Αυτό δεν γίνεται με έναν συνειδητό τρόπο. Δηλαδή ο ψυχοσωματικός, και αυτό το λέω συνεχώς και στους ίδιους και στους ανθρώπους, δεν είναι κατά φαντασίαν ασθενής. Είναι ένας άνθρωπος που υποφέρει και που αξίζει να δώσει στον εαυτό του τη σημασία, τη φροντίδα που χρειάζεται, και οι άλλοι να του δώσουν τη σημασία, τη φροντίδα που χρειάζεται. Αξίζει νομίζω να σταθούμε και στο μεταφορικό λόγο που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι για το σύμπτωμά τους. Μπράβο. Μπορούμε να πάρουμε σπουδαίες πληροφορίες από εκεί. Απολύτως.
Να πούμε κάποια παραδείγματα γι' αυτό. Ένας πόνος στο στομάχι. Μπορεί να πούμε «μου κάθισε στο στομάχι». Μήπως υπονοούμε τα συναισθήματα που θέλουμε να εκφράσουμε και δεν το κάνουμε. Ή μπορεί να είναι ένας πόνος στη πλάτη και λέμε ότι με τσάκισε. Και υπονοούμε ίσως τις ευθύνες που χρειάζεται να αφήσουμε. Το βάρος που σηκώνουμε. Εγώ επ' αφορμής αυτού, ας πούμε, θα το χρησιμοποιούσα πέρα από το τι μπορεί εγώ να ερμηνεύω και να φαντάζομαι. Θα το χρησιμοποιούσα και για να ρωτήσω. Τι πραγματικά σε τσάκισε, Χριστίνα? Τι σου έχει καθίσει στο στομάχι? Τι φαντάζεσαι? Τι μπορεί να είναι αυτό που ο μεταφορικός σου λόγος λέει ευθαρσός, αλλά που ο ουσιαστικός σου λόγος δεν τολμάει καν να το αφουγκραστεί? Είναι αξιοποιήσιμο δηλαδή, πάντοτε. Και δεν είναι τυχαίες και οι μεταφορές που χρησιμοποιεί ο λόγος σε σχέση με τα ψυχοσωματικά και ευρύτερα κοινωνικά. Έσπασε η καρδιά του, ας πούμε. Δεν το άντεξε, δεν βάσταξε η καρδιά του, ας πούμε. Είναι πράγματα τα οποία η γλώσσα μας με έναν τρόπο τα υπονοεί. Εδώ πέρα όμως θέλω να βάλω και μια ακόμη διάσταση. Δεν είναι μόνο μεταφορικός λόγος για αυτά που υποφέρω. Είναι και ο λόγος που χρησιμοποιώ και που πολύ συχνά είναι ακραίος και άσχημος και δεν προάγει την καλή μου υγεία. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο αναφέρομαι, μιλάω, αφηγούμε τον εαυτό μου, αφηγούμε τη σωματική μου κατάσταση. Είμαι ένα χάλι μαύρο. Είναι άλλο πράγμα να πω είμαι ένα χάλι μαύρο και άλλο πράγμα να πω σήμερα δεν είμαι στα καλύτερά μου. Εχθές ήμουνα καλύτερα. Αύριο μπορεί να είμαι καλύτερα. Δηλαδή, δεν λέω τώρα, ας πούμε, αυθυποβολή. Λέω προσοχή, παιδιά, στο πόσο άσχημα μιλάμε για τον εαυτό μας στον εαυτό μας. Και αυτό, μακροπρόθεσμα, έχει επίδραση επίσης. Να το δούμε, να αναστοχαστούμε πάνω σε αυτό και σίγουρα μας ενδιαφέρει η ερμηνεία που θα δώσει ο ίδιος ο άνθρωπος και στις μεταφορές και σε αυτή τη χρήση του λόγου, αλλά η αξιοποίηση που είπες πριν νομίζω είναι το πιο σημαντικό. Γιατί, εντάξει, το βλέπω, το παρατηρώ ότι μπορεί να λέω ότι μου κάθισε στο στομάχι. Το θέμα είναι τι κάνω από εκεί και πέρα. Μπορώ είτε να παραμείνω με αυτό, με όλο το κόστος που έχει αυτό, έχοντας όμως την αρμονία και την αποφύγη των συγκρούσεων. Ή μπορώ να πω ότι θα αρχίσω σιγά σιγά να εκφράζω αυτά που έχω ανάγκη, έχοντας όμως στο μυαλό μου ότι αυτό θα μου φέρει ίσως κόστος στην αρμονία που τόσο πολύ επιθυμώ. Συμφωνώ πολύ, ακριβώς όπως το λες είναι. Σκέφτομαι, ας πούμε, τώρα έτσι την ώρα που μιλούσες και μιλούσαμε για τη γλώσσα, πώς από πολύ νωρίς και από πολύ μικρά τα παιδιά γαλουχούνται σε μία γλώσσα που αφορά τον πόνο, τους πόνους, που αφορά το ψυχοσωματικό, που ας πούμε δημιουργεί διαστάσεις ψυχοσωματικές που έχουν βαρύτητα ήδη από μια πολύ πολύ μικρή ηλικία. Φαντάζομαι το βλέπεις συχνά. Ναι, να αναφέρουμε ότι στα παιδιά φυσικά και εκεί συναντάμε και ψυχοσωματικά συμπτώματα. Όσο πιο μικρή ηλικία, τόσο περισσότερο θα το τοποθετούσαμε ίσως ως απόρρια άγχους κυρίως. Εδώ μας ενδιαφέρει οι γονείς να φροντίσουν, να είναι καταπραϊντικοί, να παρατηρήσουν στους ίδιους τι ένταση προκαλεί το σύμπτωμα του παιδιού και θα έλεγα να είμαστε λίγο προσεκτικοί, να μην βιαζόμαστε, να χαρακτηρίσουμε μια συμπεριφορά ως χειριστική. Ένα παιδί που πονάει η κοιλιά του κάθε φορά που είναι να πάει στο σχολείο. Να δούμε. Τι συμβαίνει στο σχολείο. Τι συμβαίνει στο σπίτι. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Η αλήθεια είναι ότι στις αφηγήσεις, κυρίως του κύκλου μου, του οικογενειακού αλλά και του φιλικού, αυτό το είναι χειριστικός, είναι χειριστική, ακόμη και για παιδιά 1 έτους, 2 ετών, με ενοχλεί απίστευτα πολύ, απίστευτα πολύ. Δεν συμφωνώ καθόλου. Είναι χειριστική, είναι ένας τρόπος να εκφράσει ανάγκες.
Επηρεάζει φυσικά. Όλοι χειριστικοί είμαστε, ρε παιδιά. Όλοι. Αφού όλοι επηρεάζουμε ο ένας τον άλλον και αλληλοεπηρεαζόμαστε. Φυσικά, αλλά το χειριστική. Ναι, δεν μας βοηθάει να παρέμβουμε με κάποιο τρόπο και να βοηθήσουμε. Για κάτι φωνάζει, κάτι χρειάζεται, με την όποια συμπεριφορά μπορεί να εκφράζει. Να σταθούμε με μια ευγενική περιέργεια σε αυτό. Πώς και έτσι, τι μπορεί να θέλει. Και να προσέξουμε και τη γλώσσα μας. Δηλαδή τη γλώσσα που χρησιμοποιούν οι γονείς στα παιδιά τους όταν μιλάνε για σωματικά ή ψυχοσωματικά συμπτώματα. Έχει σημασία. Έχει ιδιαίτερη έτσι βάση. Πάντως, να κάνω μια παρατήρηση να μην την ξεχάσουμε. Όποτε ξεκινάω να μιλάω για ψυχοσωματικά συμπτώματα, λέω πάντα ότι αν ας πούμε σπάσω το πόδι μου, αυτό είναι ένα ξεκάθαρα σωματικό σύμπτωμα. Αν όμως έσπασα το πόδι μου επειδή έτρεχα να φροντίσω τις ανάγκες όλων των άλλων και ήμουν βιαστικός και έπρεπε να είμαι αποτελεσματικός, αυτό φυσικά δεν είναι απλά και μόνο ένα ψυχοσωματικό σύμπτωμα, ένα σωματικό σύμπτωμα, συγγνώμη. Και επίσης το τι θα κάνω με την κατάστασή μου είναι σημαντικό κομμάτι σε σχέση με τη διαχείριση και είναι ψυχολογικό. Δεν είναι τυχαία η σημασία που δίνει η σύγχρονη ιατρική στη σύζευξη, στη συμμόρφωση την ουσιαστική με τις ιατρικές εντολές. Πώς γίνεται να έχουμε πια τα πάντα, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Οπότε, εδώ πέρα τώρα, πάντοτε προσκαλώ τους ανθρώπους να σκεφτούν, να δουν τι χρειάζονται, τι θέλουν. Είμαστε στο 2026. Οι πληροφορίες είναι αδιανόητα πολλές, συγχυστικές, μπορεί να είναι και προβληματικές. Πάντως, για μένα, από το ρόλο μου, λέω ότι είμαι πάντα υπέρ και της δεύτερης γνώμης. Ενδεχομένως και της τρίτης γνώμης. Φυσικά πρέπει να θυμόμαστε ότι όπου λαλούν πολύ κοκόρι αργεί να ξημερώσει, ναι. Αλλά η σχέση μου, η αίσθησή μου με τον κάθε ειδικό ψυχικής υγείας εν γέννη έχει σημασία, Χριστίνα. Ζευγάρια που παλεύουν για εξωσωματική και δεν μπορούν ποτέ να βρουν τον γιατρό τους, να μιλήσουν, να καθοδηγηθούν, δεν είναι χρήσιμο. Επίσης, η αλληλεπίδραση στη σχέση μας έχει σημασία γιατί αυξάνει ή μειώνει το άγχος μου. Ο γιατρός δεν είναι απλά μία ιατρική παρέμβαση ή γνωμάτευση. Θα είναι μία σχέση σε ένα ζωντανό σύστημα που θα επηρεάσει και εμένα και τους γύρω μου και την κατάστασή μου. Ακριβώς. Εμάς, για Πάρα παράδειγμα, πολύ καλά. ο γιατρός που έχουμε, μόλις θα πω ότι πήγα στο γιατρό μας, το γνωρίζει όλη η οικογένεια, είναι όλοι ήσυχοι. Και εγώ αυτό το ίδιο πράγμα βιώνω. Θυμάμαι, έγραψα πρόσφατα στην κριτική ότι έχει τεράστια σημασία η παθολόγος αυτή για τη ζωή μου και την οικογένειά μου. Γιατί στο τέλος της ημέρας, πέρα από την σχέση που έχουμε αναπτύξει, έχει και μια βαθιά γνώση όλου του ιατρικού ιστορικού. Και αυτό είναι πολύ χρήσιμο, ουσιαστικό. Έχει δηλαδή ουσία. Και νομίζω ότι είναι καθήκον των ειδικών ψυχικής υγείας να το βοηθήσουν, να το ενισχύσουν. Να ενισχύσουν την αλληλεπίδραση, να ενισχύσουν την ανάγκη για καλή ή καλύτερη σχέση με τον γιατρό, με τους γιατρούς, με τις ειδικότητες. Και είναι και αυτό ένα κομμάτι αυτοφροντίδας. Να πάω κάπου που αισθάνομαι καλά, που νιώθω εμπιστοσύνη. Ναι. Τι θα λέγαμε για την, ας πούμε, αντιμετώπιση? Εντάξει, το θέμα τώρα το καλύπτουμε λίγο επιφανειακά φυσικά σήμερα σε αυτό το επεισόδιο, μπορεί και να εμβαθύνουμε και με άλλα πράγματα. Τι θα λέγαμε για την αντιμετώπιση? Πριν πούμε για την αντιμετώπιση, πάντως θέλω να πω ότι οι ψυχοσωματικοί μας έτσι άνθρωποι που βλέπουμε, τα ψυχοσωματικά μας περιστατικά, είναι άνθρωποι που αντιλαμβάνονται τα όρια και το σώμα τους μόνο μέσα από τα συμπτώματα. Δηλαδή αν δεν είχαν συμπτώματα θα είχαν καταπατήσει πλήρως κάθε έννοια του σώματός τους. Είπες πριν ότι να δούμε τι κάνουμε όταν εμφανίζεται το σύμπτωμα. Νομίζω ένα πρώτο πράγμα θα ήταν αυτό. Να δούμε τι κάνουμε ώστε να μπορούμε να
παίρνουμε αυτό που μας δίνει αναγκαστικά το σύμπτωμα, χωρίς το σύμπτωμα, για να μπορέσει να υποχωρήσει κάποια στιγμή. Τι με αναγκάζει το σύμπτωμα να κάνω επί της ουσίας? Δηλαδή, φέραμε το παράδειγμα αυτό της ημικρανίας, με αναγκάζει να κλειστώ στο δωμάτιό μου. Άρα τι έχω ανάγκη? Έχω ανάγκη την απόσυρση, έχω ανάγκη την απομόνωση, έχω ανάγκη να μείνω με τον εαυτό μου. Πρέπει να σταματήσω να με εκθέτω. Ο Πολ Βατσλάβικ τον καιρό του ψυχρού πολέμου έλεγε ότι ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε έναν Αμερικάνο και σε έναν Ρώσο. Ο Αμερικάνος αν πάει σε ένα πάρτι και δεν του αρέσει προφασίζεται ότι έχει πονοκέφαλο και φεύγει, ενώ ο Ρώσος παθαίνει πονοκέφαλο για να φύγει. Εμείς τώρα σαν Έλληνες και με την έτσι ορθόδοξη πίστη μας είμαστε πιο κοντά σε αυτό. Άνθρωποι με αξίες, με ηθική. Έτσι ακριβώς, πολλά ουσιαστικά και βασικά αποθέματα για την ανθρώπινη ύπαρξη και για την κοινωνία εν γέννη θα έλεγα. Και εδώ πέρα και πάλι είμαστε σε ένα πλαίσιο αντιμετώπισης ή διαχείρισης των ψυχοσωματικών δυσκολιών, γιατί για μένα χρειάζεται να διαχειριστούμε και τα αποθέματά μας. Οι άνθρωποι αυτοί είναι άνθρωποι με απόλυτη επικέντρωση, όπως πάρα πολλές φορές είπαμε, στην αρμονία. Θυσιάζονται με ευκολία για τους άλλους. Καταπατούν προσωπικά όρια για να φροντίσουν άλλους ανθρώπους. Θέλουν να είναι ευγενικοί. Θέλουν να είναι ανοιχτοί, προσινείς. Να δοθούν στις σχέσεις. Πράγματα πολύ θετικά. Είναι άνθρωποι επικεντρωμένοι στη δικαιοσύνη, στο δίκαιο. Και δυστυχώς ή ευτυχώς αντέχουν πάρα πολύ. Δεν είναι τυχαίο αυτό που είπα πριν, ότι τα όρια τους δεν είναι ευδιάκριτα. Μόνο στο σώμα τους τα θέτει. Συμφωνώ πολύ. Έχω όμως δύο ενστάσεις. Είπες αντέχουν. Αντέχουν όντως. Νιώθω ότι προσπαθούν πάση θυσία, πολεμούν να αντέξουν. Δεν θα πούν, δεν μπορώ. Τα παρατάω. Έχω όμως την αίσθηση ότι τελικά αντέχουν καλύτερα οι άνθρωποι που θα πούν δεν αντέχω. Βέβαια, πάρα πολύ ωραία το λες. Είναι το, ας πούμε, δεν αντέχω να αντέχω. Και αντέχουν καλύτερα αυτοί που δεν αντέχουν, γιατί τελικά αντέχουν μακροπρόθεσμα. Δηλαδή επιδεικνύουν μία αντοχή η οποία έχει διάρκεια στο χρόνο. Και ξέρεις, Χριστίνα, αυτή η παρατήρηση που κάνεις είναι εξαιρετική, γιατί νομίζω ιδιαίτερα συνάδελφοι τώρα που μας ακούν θα τους βοηθήσει σε σχέση με τη συστημική μας οπτική και τα αποθέματα κάτι. Η συστημική μας οπτική είναι επικεντρωμένη στα αποθέματα. Δηλαδή πιστεύουμε ότι τα προβλήματά μας έρχονται ένεκα των αποθεμάτων μας. Η λύση δεν είναι μείωση των αποθεμάτων, είναι σωστή διαχείριση. Δηλαδή ο ψυχοσωματικός τι κάνει? Εξαντλεί τους πόρους του. Οι φτωχές χώρες δεν είναι φτωχές χώρες. Είναι χώρες που οι πόροι είτε δεν αξιοποιούνται, είτε τις εκμεταλλεύονται άλλοι προς όφελός τους. Το ίδιο πράγμα ισχύει και εδώ, δηλαδή πολύ ωραία η παρατήρησή σου και όχι μόνο για τους ψυχοσωματικούς. Θα έλεγα ότι για τη συστημική ψυχοθεραπεία εν γέννη. Ανέφερες όμως και δικαιοσύνη και σκέφτομαι για ποια δικαιοσύνη μιλάμε ακριβώς. Είναι απόλυτα δίκαιοι για τους άλλους, είναι όμως δίκαιοι με τον εαυτό τους. Ναι. Νομίζω ότι κάπως το δικό τους το δίκαιο δεν θα το σκεφτούν, δεν θα το αναλογιστούν. Θα κάνουν τον εαυτό τους, όπως είπαμε, θυσία για τους άλλους. Οπότε... Εδώ τώρα υπάρχει, ας πούμε, ακόμη και στο νομικό πλαίσιο. Δεν θυμάμαι. Μια φορά θυμάμαι πολύ ωραία μια συνάδελφος που ήταν πριν νομικός, το είχε πει. Δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το είχε πει όμως, δυστυχώς τώρα. Αλλά εδώ πέρα θα σκεφτόμασταν πάντα το
το νόμιμο είναι και πάντα ηθικό ή το ηθικό είναι νόμιμο? Δηλαδή υπάρχει, πολύ ωραία το έθεσες, ένα δίλημμα σε σχέση με το τι είναι δίκαιο και σε ποιον και για πόσο και γιατί. Γιατί εγώ θα σκεφτόμουν πονηρά ότι η επικέντρωση στη δικαιοσύνη δεν σημαίνει σε βάθος χρόνου δίκαιο πραγματικά για τις σχέσεις και για την ανθρώπινη ύπαρξη, όπως και να έχει. Δεν είναι δηλαδή προσαρμοστικό, δεν είναι ευέλικτο. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα των ψυχοσωματικών και όλων των κλινικών εικόνων. Δηλαδή, πώς θα μπορέσω τα αποθέματά μου να τα κάνω πιο ευέλικτα, να είμαι λίγο λιγότερο ή να επιλέγω πότε είμαι 100, πότε είμαι 90 ή να αποδεχτώ ότι το κατώτερο που μπορώ να φτάσω είναι αυτό. Αλλά ευελιξία και προσαρμοστικότητα είναι σημαντική παράμετρος στη διαχείριση και στην ουσία. Να βάλω και μια ακόμα όμως, ουσιαστική έτσι, πολύ χρήσιμη για μένα αντιμετώπιση. Την είπαμε ήδη, αλλά θέλω να την κάνουμε και στην πράξη. Δεν είναι δηλαδή μόνο να σκεφτώ μετά από το σύμπτωμα τι ήθελε το σύμπτωμα ή τι με ανάγκασε το σύμπτωμα να κάνω. Εγώ θα έλεγα ότι οποιοδήποτε σύμπτωμα εμφανίζεται πρέπει να το σεβαστώ και να αλλάξω ρότα την ίδια στιγμή. Δηλαδή αν πονάει πάρα πολύ το κεφάλι μου, καλό θα είναι να κάτσω σπίτι ρε παιδιά, δεν πειράζει. Καλό θα είναι να με φροντίσω εκείνη την ώρα. Δεν χρειάζεται να το υπομείνω. Που στο τέλος της ημέρας, ας είμαστε λίγο ειλικρινείς, είμαστε τόσο αποτελεσματικοί όταν υποφέρουμε? Δεν νομίζω. Πιο αποτελεσματικοί είμαστε ως προς την προσήλωση στην αυτοεικόνα μας και πολύ λιγότερο στην πράξη. Και εδώ στην αντιμετώπιση πάλι νομίζω πως και με το άγχος δεν ζητάμε μεγάλες αλλαγές από τους ανθρώπους. Μικρά βήματα να δώσουν περισσότερες απολαύσεις στον εαυτό τους. Νομίζω είπες τη μαγική λέξη. Απόλαυση. Ο ψυχοσωματικός μας πελάτης, το ψυχοσωματικό μας περιστατικό δεν τα πάει καλά με τις απολαύσεις. Είναι οριακά ανιδονικός. Η απόλαυση είναι αμαρτία. Απαγορεύεται. Και εδώ τώρα δεν μιλάω για απολαύσεις σε σχέση με το να κάνω κάτι πάρα πολύ θεαματικό, κάτι πολύ wow, κάτι τεράστιο για να απολαύσω. Του οπωσδήποτε κάτι σαρκικό. Απόλαυση μπορεί να είναι ένα απόγευμα που δεν θα δουλέψω. Απόλαυση μπορεί να είναι ο κενός χώρος, ο κενός χρόνος. Απόλαυση μπορεί να είναι ένα πολύ ωραίο ζεστό μπάνιο. Πολλές φορές λέω στους ανθρώπους, παρατηρήστε τον τρόπο με τον οποίο σκουπίζεστε. Παρατηρήστε τον τρόπο με τον οποίο κάνετε μπάνιο. Πόσο γρήγορα, πόσο βιαστικά, πόσο άγρια πολύ συχνά απέναντι στον εαυτό σας. Απόλαυση δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να ψάξω παντού ή κάπου να το βρω. Μπορεί και να χρειάζεται και αυτό να το κάνω, ναι. Αλλά μπορεί να είναι και μέσα στο σπίτι μας. Χαίρομαι που το επισημαίνεις, γιατί όταν ακούμε τη λέξη απόλαυση πάει το μυαλό μας σε κάτι πιο μεγάλο που είναι κάπως ξένο, όπως ανέφερες και εσύ από τους ψυχοσωματικούς. Οπότε μικρά βήματα, απλά να βιώνουν την στιγμή σε αυτό που κάνουν. Να είναι παρόντες, να είναι παρούσες. Ναι. Από την άλλη όμως και αν θα ήθελε κάποιος να δοκιμάσει λίγο πιο μεγάλα μέσα σε εισαγωγικά πράγματα, θα έλεγα ότι θα άξιζε να δώσει στον εαυτό του χρόνο. Δηλαδή εγώ θέλω να ξεκινήσω κεραμική, που είναι το νομίζω νέο must, θα δώσω στον εαυτό μου σίγουρα 3 μήνες. Μετά θα δώσω άλλον 1 μήνα και μετά από αυτόν το μήνα θα αποφασίσω αν μου αρέσει ή αν δεν μου αρέσει. Δηλαδή, αν πάω 1, 2, 3, 1 μήνα, 2 μήνες, είναι λίγο. Χρειάζεται και μία τριβή. Χρειάζεται να γίνει και κάτι
κάπως πιο καθημερινό κομμάτι της λειτουργικότητάς μου για να συμβεί. Προσοχή, δεν λέω οπωσδήποτε κάντε το έτσι, αν δεν σας αρέσει με το ζόρι, αλλά λέω ότι αν αμφιταλαντεύομαι, ας μην το παρατήσω με ευκολία. Ας επιμείνω λίγο παραπάνω σε σχέση με αυτό που θέλω να δοκιμάσω να κάνω. Μου αξίζει. Κάπως να μας δώσουμε χρόνο και σε αυτό, να μην μας πιέσουμε, είμαστε λίγο πιο παρατηρητικοί ως προς τις ανάγκες μας, στο πόσο τις αναγνωρίζουμε, να τις εκφράσουμε σε εμάς τους ίδιους, τους άλλους, σαν αρχή. Και φυσικά, για μένα η θεραπεία του ψυχοσωματικού είναι η σύγκρουση που δεν γίνεται έξω, γίνεται μέσα. Και φυσικά το κόστος θα το πληρώσω. Δεν γίνεται να το αποφύγω. Σύγκρουση όμως, Χριστίνα, δεν σημαίνει γκρεμίζω τα πάντα. Δεν σημαίνει ουρλιάζω. Σύγκρουση μπορεί να είναι και το όχι. Σύγκρουση είναι και το δεν ανταποκρίνομαι σε αυτό που θέλεις γιατί δεν μπορώ. Επιθετικότητα για μένα είναι στρέφομαι ενεργά και έντονα προς μία κατεύθυνση. Επιθετικότητα που δεν είναι ορμάω για να σου κάνω κακό και να είμαι βίαιος. Αυτό είναι βία, δεν είναι επιθετικότητα. Ναι. Ούτως ή άλλως, οι ψυχοσωματικοί άνθρωποι έχουν μάθει πολύ καλά να αποφεύγουν τις συγκρούσεις, οπότε και όταν αποφασίσουν να συγκρουστούν θα το καταφέρουν να το κάνουν με έναν τρόπο ευγενικό προς τους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή εμπιστευτείτε τον εαυτό σας ότι θα το κάνετε με έναν τρόπο συνεπή. Τι λες, είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε? Ήταν πάρα πολλά αυτά που θα μπορούσαμε να πούμε. Φυσικά μπορούμε και να το εξειδικεύσουμε το θέμα αυτό. Νομίζω λίγο παραπάνω εισαγωγικά το είδαμε. Τι θα έλεγες? Κλείνοντας, θα μπορούσαμε να πούμε ότι το μήνυμα για τους ψυχοσωματικούς συνοψίζεται στη φράση του Φρανσίσκο Βαρέλα: όταν ένα ζωντανό σύστημα υποφέρει από κάποια ασθένεια, η θεραπεία βρίσκεται στο να συνδεθεί με περισσότερα κομμάτια του εαυτού του. Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πολύ, Χριστίνα. Ευχαριστώ πολύ κι εγώ.